Ο άρρωστος που ήταν 102 χρονών. Α, η γυναίκα. Πώς, γυναίκα αυτή. Ναι, γυναίκα ήταν 102 χρόνια κακομίτσα, 10 αρρώστιες. Ναι, σταφυδιασμένη. 10 αρρώστιες από νοσοκομείο σε νοσοκομείο, μια τζάντα φάρμακα. Εβάστα και πήγαινε. Ναι. Και πήγε μια μέρα, λέει, στην εικόνα της Παναγίας. Και έκανε το σταυρό της και λέει: πάρε με, Παναγία μου. Πάρε με, ξεκούρασε με δαμπλιό. Να ηρεμήσουν και τα κοπέλια μου. Και ως Παναγία μου σου το λέω, λέει, με την καρδιά μου, έτσι Παναγία μου δίνε μου και την υγειά μου. Ποθαίνει ο άλλος και έχει 3 γιους και ξαναπαντρεύεται και παίρνει τη σκασόφτερνια. Πώς πάει τα κοινή ιστορία. 3 γιους είχε, πόταν η κερά του, και πάει και παίρνει. Αυτός ήταν εδώ 58-59 χρονών, και πάει και παίρνει μια 30. Άρα ήταν κακομοίρα σαν το μαϊμούνι. Ναι. Πολύ άσχημη να μιλούμε, Δηλαδή δεν επήγαινε άλλο. Και μια μέρα του λέει, βρέσει, πάει στο γήπεδο, έχει έρθει ένα τζίρκο. Να με πάθες. Λέει, όποιος θέλει να σε δωρεί, τάσεται, πάει. Γιατί λέει, αν μπερδέψεις με τα μαϊμούνια, πώς θα σε ξαναξεχωρίσω. Δίδυμη και ποθαίνει ο ένας. Δίδυμη, ναι. Δίδυμη. Λοιπόν, δίδυμη, αλλά μιλάμε εδώ σαν 2 σταγόνες νερό, Ναι. Ποθαίνει ο ένας που ήταν στην Αθήνα Κασάπης και άλλος ήταν πάει Μανάβης, στο Ηράκλειο. Και μαθαίνουν εδώ το νέο και λένε, εγώ ένα θέμα και πώς θα το πούμε εδώ του αδερφού του να πούμε, που κατέστησε εδώ οι δίδυμοι, επηρεάζονται πολύ. Ναι. Λέει, μπορεί να αποθάνει. Μπορεί να αποθάνει, του λέει. Λέει ο ένας, για εμένα που δεν με κατέχει, θα πάω εγώ και θα το πω με τρόπο. Δεν μου αρέσει. Μπας πρέπει να φωνάξουμε και έναν γιατρό. Και ένα ειδικό, τέλος πάντων. Κάνουν και μια ένεση πράγμα. Λέει, μου αρέσει, του λέει, ψυχολογία μωρέ, δεν σπουδάζω. Ναι. Λέει, δεν μου είσαι εμπιστοσύνη. Λέει, μου αρέσει, έχω εγώ, αλλά ξέρω εγώ. Δεν πάταμε καμιά. Λέει, αναλαμβάνεις την ευθύνη. Λέει, στο ατσέρεο. Λέει, άμε. Πάει λοιπόν αυτός, τον ευρίσκει. Του λέει, γεια σου, του λέει, γεια σας. Λέει, συγγνώμη, εσύ δεν έχεις έναν αδερφό που είναι στην Αθήνα, Ιερά Οδό και Θηβών, γωνία Κασάπης. Λέει, ναι. Λέει, αυτός πρέπει να ήταν πιο τυχερός από τον άλλο που πέρυσι που πήγε στο κυνήγι, κατέβασε το παντελόνι του να κατουρίσει και πήγε τον εδάγκασε όφης στον Προσμούρη. Αυτή ήταν κυνηγή τώρα. Ναι. 2 φίλοι είχαν πάει στο κυνήγι και μια στιγμή ήθελε να κάνει χοντρό του νερό, κατέβασε τα παντελόνια του και τώρα πώς θα κρεμόταν να πούμε, ήταν φαίνεται και μεγάλη. Ναι, και ακουμπούσε στα χόρτα. Ήταν ένας όφης εκεί και τον εδάκασε. Λιώσιατρα. Αυτός άκουσε την δαγκαματιά, σκλήριξε. Φώναζε αυτός. Ναι. Φωνάζει του φίλου του. Αγλάκα, του λέει, μωρέ, με δάκασε, του λέει, πάει ένας όφης. Έρχεται ο φίλος, πιάνει κατευθείαν του τζίντο, Ναι. Έλα, γιατρέ. Είμαι στην εξοχή με ένα φίλο μου και τον εδάκασε ένας όφης. Μόνο σαν να τον εφέρω πρέπει, δεν μπορώ να κάνω. Λέει, έτσι από τον εδάκασε, θα κάνεις με ένα στυλό, θα κάνεις έτσι ένα χι και μετά θα το βάλεις στο στόμα σου, θα το ρουφάς. Θα το ρουφάς, του λέει, θα το ρουφάς μέχρι να το βγάλεις όλο το δηλητήριο. Λέει, τούτο να γιατρέ πρέπει να κάνω, λέει, βεβαίως. Λέει, ευχαριστώ πολύ, γιατρέ. Το κλείνει, του λέει ο άλλος, είτε μόνο σου είπε. Λέει, είπε μου πως δεν έχεις καμία τύχη. Και το άλλο είναι ωραίο. Που πήγε να αφήσει τον τζιφτέ ενώ κατουρούσε και πήρε φωτιά. Ναι, εκπυρσοκρότησε. Ναι, ο Κακομοίρης και τα σκάλια τώρα να πούμε πιάσαν το εργαλείο του, το κάνανε χιλιοτρύπητο. Ναι, αυτός εξύπνησε την άλλη μέρα στο ιατρείο, αυτός από τον πόνο βέβαια υποθύμησε. Τον πήγαν στο νοσοκομείο, την άλλη μέρα λοιπόν ξυπνά και του λέει ο γιατρός, είσαι του λέει πολύ τυχερός.
Το γλιτώσαμε, του λέει το εργαλείο, το γλιτώσαμε. Λέει ευχαριστώ γιατρέ, να είστε καλά, ο Θεός να σας δίνει την υγεία σας. Εδώ του λέει που θα φύγεις, ας δώσει την κάρτα του αδερφού μου, να πάει να τον επισκεφθείς. Δεν ήταν φυσικοθεραπευτής. Όχι, του λέει, μουσικός είναι. Παίζει φλογέρα. Θα σου πει πώς θα βάλεις τα δαχτύλια σου για να μην κατουρείς τη μούρη σου. Ο Μπουνταλογιάννης με την Ευκίνια. Ο Μπουνταλογιάννης πήρε τηλέφωνο τον γιατρό. Ναι. Από βραδύς τώρα του λέει γιατρέ, του λέει σε παρακαλώ πάρα πολύ, έχω του λέει μια ευκίλια, πάω νερό. Νερό του λέει γιατρέ. Μόνο πέρα μην τα να κάμω. Του λέει ο γιατρός, λεμόνι του λέει κακομοίρη μου. Λεμόνι του λέει είναι το καλύτερο. Και εγώ το πρωί θα πάρω να πεις πώς πας. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατρέ. Το κλείνει. Την άλλη μέρα το πρωί χτυπά το τηλέφωνο, το πιάνει αυτός. Λέει παρακαλώ. Λέει έλα, ο γιατρός είμαι. Πες μου πώς πάμε. Λέει γιατρέ, όση ώρα έχω το λεμόνι στον κόλο μου, εντάξει. Μόλις το βγάνω, ξαναρχινά. Φαντάσου τώρα αυτός να πήγαινε στου συντέκνου του Τζιγκούνι που δεν είχε το χαρτί. Που έβαζε χαρτί λίγο. Στην τουαλέτα. Ναι, στην τουαλέτα. Ναι. Πού θα βρούμε όμως μια χαρτοπετσέτα, θα ρω πως κρατείς. Χαρτοπετσέτα, μωρέ. Να ήταν και πράγμα δύσκολο. Έχουμε και χαρτοπετσέτα πάει. Έχεις ανοίξει ένα συνδυασμό, μέχρι μπαμπάκι κρατεί. Λοιπόν, Ναι. αυτός τώρα ήταν πολύ Τζιγκούνης. Ναι. Δηλαδή ονομαστός μιλάμε εδώ, ονομαστός. Και είχε ένα σύντεχνο, 15 χρόνια ήταν συντέχνη και στο σπίτι του δεν είχε πάει. Και μια μέρα του λέει η γυναίκα την πρέσβη του λέει να πούμε, κάλεσε με το σύντεχνο, θα αποθάνομαι μια στιγμή και δεν θα έχει έρθει να δει το σπίτι μας. Λέει, τον καλέσω την Κυριακή, λέει, που έχουμε, λέει, τον αγώνα, τον ντέρμπι. Ναι. Α του πω, λέει, να έρθει να πούμε, να δούμε τον αγώνα και να πιούμε και ένα κρασί. Λέει, ναι, πες του το. Του το λέει, λοιπόν, λέει, σύντεχνε την Κυριακή, άμα θες πάρε τη συντέχνησα, ελάτε στο σπίτι να πιούμε ένα κρασί, να δείτε και το σπίτι μας που δεν το έχετε δει ακόμη. Ναι. Και θα έρθω σύντεχνε. Λοιπόν, πραγματικά επήγε την Κυριακή, κάτσαν εκεί, φάγανε, ήπιανε. Μια στιγμή μετά ο φιλοξενούμενος θέλει να πάει τουαλέτα. Του λέει, σύντεχνε, τουαλέτα, του λέει, πού είναι. Από το διάδρομο θα μπεις, του λέει, δεξιά την έδειες. Λέει, ευχαριστώ πολύ. Πήγε λοιπόν, μπαίνει μέσα, θωρεί ένα κομμάτι χαρτί σε μια μπρόκα κρεμασμένο, ένα τέτοιο χαρτί και το παίρνει και πάει όξω, του λέει, σύντεχνε, του λέει, το χαρτί έχει τελειώσει. Μόνο που έχεις, του λέει, σε παρακαλώ πολύ χαρτί. Λέει, αποκλείεται να έχει τελειώσει. Τουλάχιστον για μια χρήση θα έχει οπωσδήποτε. Λέει, έχει μπροστά, τον του λέει, με τον εδώ. Εγώ του λέει, ας σου πω. Εγώ ας πω πώς θα το χρησιμοποιείς, του λέει, και είναι ακριβώς. Δεν περισσεύει, του λέει, πράγμα. Για λέγε ρε σύντεχνε. Για, έτσι το διπλώνω με μια, το διπλώνω με τσε δυο. Μετά λέει το κόβω με τσε. Μετά λέει βάνουμε το δαχτύλι μας, για εθωρείς, ολοστρόγγυλο. Βάνουμε το δαχτύλι μας σε τσε και σκουπιζόμαστε. Σκουπιζόμαστε και μετά του λέει ξάνιξε πάει. Ξάνιξε του λέει. Και το πετούμε, ναι. Λέει και αυτό λέει που έχει στα χείλια, αυτό είναι λέει για να καθαρίσεις το νύχι.